Λοιπόν, δύο λέξεις πολύ σημαντικές και θα τις συναντάτε συνέχεια κάθε χρόνο στο σχολείο. Η λέξη περίμετρος και η λέξη εμβαδών. Και οι δύο λέξεις μιλούν για ένα σχήμα. Εδώ σας έκανα ένα σχήμα περίεργο αστέρι. Ένα γεωμετρικό σχήμα λοιπόν. Όταν μας ζητούν την περίμετρο του σχήματος, αυτό που πρέπει να βρούμε εμείς είναι το πόσο θα περπατήσω γύρω από το σχήμα. Γι' αυτό το έχω σχεδιάσει με πράσινο, όπως τη λέξη περίμετρος. Για να βρω το γύρω, απλά πρέπει να ξέρω πρώτα ένα-ένα τα κομμάτια. Αν δηλαδή αυτή εδώ είναι 3 εκατοστά, αυτή εδώ είναι 4, αυτή εδώ η γραμμή είναι 5 εκατοστά και τα λοιπά, αρχίζω και προσθέτω όλες γύρω-γύρω και βρίσκω συνολική διαδρομή γύρω από το σχήμα πόσο μήκος έχει. Τώρα η λέξη εμβαδών είναι κάτι άλλο. Πάλι για το ίδιο σχήμα, όμως μιλάει για το χώρο που έχει μέσα το σχήμα του. Αυτό είναι λίγο πιο περίεργο. Πώς μετράμε το χώρο μέσα σε ένα σχήμα? Στην πραγματικότητα θα σας εξηγήσω σήμερα ότι μετράμε πόσα τετραγωνάκια χωράει μέσα στο σχήμα ένα συγκεκριμένο τετραγωνάκι. Θα σας βγάλω και θα σας το δείξω. Το πρόβλημα είναι στο εμβαδών ότι για κάθε διαφορετικό σχήμα που έχω κάνω και άλλη διαδικασία. Δηλαδή αν έχω τετράγωνο κάνω άλλη διαδικασία, αν έχω ορθογώνιο κάνω άλλη, αν έχω τρίγωνο κάνω άλλη, που αυτό θα το δούμε στην πορεία. Ενώ η περίμετρος, όποιο σχήμα και να έχω, απλά προσθέτω όλα μαζί τα γύρω-γύρω όλες τις πλευρές. Ορθογώνιο. Λοιπόν, ας βρούμε πρώτα την περίμετρο. Τι σημαίνει περίμετρος λοιπόν? Περίμετρος για οποιοδήποτε σχήμα σημαίνει ότι θα πρέπει να περπατήσω γύρω σε όλα του τα μήκη, να φτάσω μέχρι τη θέση που αρχικά ξεκίνησα και έτσι να βρω συνολικά τι απόσταση περπάτησα. Μπορεί να είναι μετρημένη σε εκατοστά, σε μέτρα, δεν έχει σημασία. Πάντως συνολικό μήκος γύρω από το σχήμα. Τώρα, συγκεκριμένα εδώ το οποίο σχήμα μου είναι ορθογώνιο, έχει κάποια ωραία γνωρίσματα. Ότι μήκος, πλάτος. Μήκος συνήθως μας αρέσει να λέμε τη μεγάλη του πλευρά και πλάτος τη μικρή του. Αλλά και ανάποδα να τα πούμε δεν έχει καμία σημασία. Όμως όλοι ξέρουμε ότι σε ένα ορθογώνιο αυτή εδώ η απόσταση είναι ακριβώς ίδια με την απέναντι. Το ίδιο η μικρή απόσταση είναι ακριβώς ίδιο το μήκος της με την απέναντι. Οπότε οι δύο απέναντι τελικά γνωρίζουμε ότι είναι ίσες στο ορθογώνιο, οπότε αρκεί να μετρήσουμε τη μία, εγώ ας πούμε εδώ τη μετράω, ότι είναι 7 εκατοστά βρήκα. Και θα μετρήσω και τη μικρή του διάσταση. 3,5 τη βρήκα. Οπότε πώς μπορώ να υπολογίσω την περίμετρο? Αφού είναι αυτή 7, σημαίνει ότι θα είναι και αυτή η απέναντι επίσης 7. Αφού είναι αυτή εδώ 3,5, πρέπει να είναι επίσης και αυτή από εκεί 3,5. Και άρα όλες μαζί μπορώ είτε να τις προσθέσω 7 και άλλα 7 και 3,5 και άλλα 3,5 και να τα βρω όλα μαζί. Ή μπορώ να πω 7 και 7 δηλαδή 2 φορές το 7 και 3,5 και 3,5 2 φορές το 3,5. Να κάνω πρώτα τους πολλαπλασιασμούς και αυτά που θα βρω να τα προσθέσω μεταξύ τους για να βρω το όλο μαζί την περίμετρο. Αυτό λοιπόν λίγο πολύ το καταλαβαίνουμε. Εκεί που αρχίζουμε να μπερδευόμαστε είναι στην άλλη μαγική λέξη που θα δούμε σήμερα. Είπαμε τη λέξη εμβαδών του σχήματος. Εμβαδών λοιπόν είναι ο χώρος μέσα στο σχήμα μου. Τελείως διαφορετικό πράγμα από το γύρω-γύρω που είπαμε πριν. Για να μετρήσω λοιπόν το χώρο μέσα στο σχήμα, πρέπει να μετρήσω
πόσα τετραγωνάκια χωράνε μέσα. Τι σημαίνει αυτό? Παίρνω εγώ τώρα αυτή την ωραία σφραγίδα που έχω, που κάνει τετραγωνάκια, και αρχίζω και μετράω. Και κάνω τετραγωνάκια. 1 τετραγωνάκι, 2 τετραγωνάκια, 3 τετραγωνάκια, και δεν χωράει ολόκληρο, ας πούμε, και μισό. Και τώρα θα μετρήσω και στο έτσι πόσα τετραγωνάκια χωράει. 1 που έχω ήδη κάνει, 2, 3, 4, 5, 6, 7 τετραγωνάκια μου χωράει στο μήκος, 3,5 τετραγωνάκια μου χωράει στο πλάτος. Για να μετρήσω όλο το χώρο μέσα πρέπει να συνεχίσω να κάνω τετράγωνα, να δω όλα μαζί πόσα τετράγωνα χωράει μέσα το σχήμα. Αλλά δεν χρειάζεται, γιατί αφού στη σειρά αυτή βρήκα 3,5 τετράγωνα και στη σειρά αυτή βρήκα 7 τετράγωνα, άμα πολλαπλασιάσω το μήκος πόσα τετράγωνα επί το πλάτος πόσα τετράγωνα, έτσι θα βρω συνολικά όλα τα τετράγωνα που χωράει μέσα το σχήμα μου. Και έτσι θα έχω βρει όλο το χώρο μέσα. Άρα για να βρω το εμβαδό σε ένα ορθογώνιο, αρκεί να πολλαπλασιάσω το μήκος επί το πλάτος. Δηλαδή, στο συγκεκριμένο σχήμα, 7 που ήταν το μήκος επί 3,5 που ήταν το πλάτος. Κάνουμε αυτό το πολλαπλασιασμό και το αποτέλεσμά μας, πόσο κάνει Στέργιο 7 επί 3,5? 7 επί 3,5. Τις 7,21. Αφού είσαι τόσο καλή στα μαθηματικά, γιατί δεν το κάνεις εσύ? Αυτό κάνω ταυτόχρονα κι εγώ. Ορίστε. 21, 5, 7, 35, άρα 7 επί 3,5, 24,5. 7 λοιπόν επί 3,5 που κάνει 24,5, και προσοχή εδώ τώρα. Δεν λέμε 24,5 εκατοστά. Όχι, είναι λάθος. Γιατί τα 24,5 είναι πόσα τετραγωνάκια χώρεσαν. Χωράνε εδώ μέσα 24,5 τετραγωνάκια. Άρα η απάντησή μου πρέπει να είναι 24,5 τετραγωνάκια. Συγκεκριμένα, επειδή αυτά τα τετραγωνάκια που χρησιμοποίησα ήταν τετραγωνάκια εκατοστού, γιατί είχε μήκος εκατοστό η σφραγίδα μου, λέω ότι είναι τετραγωνικά εκατοστά. Εκατοστά. Και αυτό είναι το εμβαδόν, μετριέται σε τετραγωνικά εκατοστά. Δηλαδή πόσα τετραγωνάκια χωράνε μέσα. Και αυτό ήταν για το ορθογώνιο. Θα πάμε τώρα να δούμε πάλι με τετραγωνάκια το επόμενο σχήμα. Όλοι το ξέρουμε επίσης, τετράγωνο. Το τετράγωνο είναι διαφορετικό από το ορθογώνιο, γιατί έχει όλες τις πλευρές γύρω-γύρω ίσες. Αν δηλαδή εγώ μετρήσω, που είναι ο χαρακάς μου, αν μετρήσω μόνο τη μία πλευρά του, ας πούμε περίπου 4, 3,8 το βρίσκω, θα το κάνω περίπου 4. Κατευθείαν ξέρω και τις άλλες, δεν χρειάζεται να τις μετρήσω. Άρα και αυτή είναι 4, και αυτή είναι 4, και αυτή είναι 4. Αν θέλω λοιπόν να βρω την περίμετρο, δηλαδή το γύρω, περπατώ γύρω από το σχήμα μου, σημαίνει ότι πρέπει να προσθέσω κάθε μία από όλες αυτές τις πλευρές. Δηλαδή να κάνουμε 4 συν άλλα 4, συν άλλα 4, συν άλλα 4. Ή αλλιώς, επειδή είναι 4 φορές το ίδιο νούμερο, 4 φορές το 4. Δηλαδή 16 εκατοστά διαδρομή. Μιλάμε για μία διαδρομή.
Πάμε όμως στο εμβαδόν του τώρα. Εμβαδόν είπαμε σημαίνει πόσα τετραγωνάκια χωράνε μέσα. Και αρχίζω και μετράω εγώ τετραγωνάκια 1, 2 τετραγωνάκια, 3 τετραγωνάκια, 4, 5 τετραγωνάκια, 6, 7, 8. Για να βρω λοιπόν το μέσα χώρο. Ο μέσα χώρος είπαμε είναι η λέξη εμβαδόν. Και πρέπει να βρω πόσα τετραγωνάκια χωράνε. Αλλά εσείς που δεν έχετε τη δική μου τη σφραγίδα, δεν θα κάνετε τετραγωνάκια στην πραγματικότητα, αλλά θα μετράτε. Το μήκος είναι 4, άρα 4 τετραγωνάκια στο μήκος. Το πλάτος είναι πάλι 4, άρα 4 τετραγωνάκια στο πλάτος. Άρα όλα μαζί τα τετραγωνάκια μέσα προκύπτουν αν πολλαπλασιάσουμε πάλι. Μήκος επί πλάτος. Πλάτος, το κατάφερα. Μήκος επί πλάτος, δηλαδή 4 επί 4. Και έτσι πάλι βρίσκουμε όλα τα τετράγωνα που χωρούν μέσα. Αν καθίσω και τα σχεδιάσω όλα τα τετράγωνα θα βρω πραγματικά ότι είναι 16 όλα μαζί. Δηλαδή αυτή τη φορά 16 τετραγωνικά εκατοστά. Δηλαδή στο ορθογώνιο κάναμε το ίδιο με το τετράγωνο τώρα. Μήκος επί πλάτος και στο ορθογώνιο κάναμε πριν, μήκος επί πλάτος και στο τετράγωνο. Τώρα έχουμε αυτό το σχήμα που είναι έτσι λοξό. Δεν είναι ορθογώνιο, λέγεται πλάγιο παραλληλόγραμμο. Και λέγεται πλάγιο γιατί αυτή εδώ η πλευρά του είναι λοξή όπως βλέπουμε και όχι κάθετη. Εδώ τώρα για να βρούμε το εμβαδόν δεν πολλαπλασιάζουμε τη μία πλευρά του επί την άλλη όπως κάναμε στο ορθογώνιο. Γιατί αυτή είναι λοξή και δεν θέλουμε να χρησιμοποιούμε λοξές πλευρές. Τι κάνουμε λοιπόν? Θα χρησιμοποιήσουμε το ορθογώνιο σαν βοήθεια. Φανταζόμαστε και φέρουμε αυτήν εδώ τη γραμμούλα έτσι κάθετη με την κάτω τη βάση του σχήματος και έτσι εδώ πέρα εμφανίζεται ένα τριγωνάκι. Έφτιαξα ένα ίσο τριγωνάκι με αυτό και τι κάνω τώρα? Αυτό το τριγωνάκι το μεταφέρω από την άλλη μεριά να καλύψω εκείνο το χώρο, σαν να το έκοψα από εδώ και το πήγα από την άλλη. Αυτό τώρα δεν υπάρχει. Οπότε έφτιαξα ένα ορθογώνιο σχήμα τελικά, μια χαρά ίσιο. Αυτό δεν υπάρχει γιατί το έκοψα και το πήγα από εκεί. Άρα επειδή αυτό το χώρο όλων τον πήρα από εδώ και τον πήγα εκεί, τελικά αντί να υπολογίσω το εμβαδόν αυτού του σχήματος, μπορώ να υπολογίσω το εμβαδόν αυτού του σχήματος. Που είναι πιο εύκολο γιατί είναι ορθογώνιο και είναι το ίδιο εμβαδόν, ο ίδιος χώρος ακριβώς μέσα. Και για να το κάνω αυτό βέβαια, πολλαπλασιάζουμε όπως είπαμε το μήκος επί το πλάτος. Τώρα εδώ σας εξηγώ πώς προκύπτει, αλλά αυτό δεν θα το κάνουμε εμείς στην πραγματικότητα όταν θέλουμε να υπολογίσουμε το εμβαδόν. Γιατί? Γιατί βλέπω ότι αυτό το πλάτος εδώ πέρα που χρησιμοποιώ αυτή εδώ η γραμμή αυτού του τριγώνου, στην ουσία είναι αυτή εδώ η γραμμούλα που είχα σχεδιάσει εδώ πέρα. Οπότε αυτή τη γραμμούλα χρησιμοποιούμε τελικά και την πολλαπλασιάζουμε με τη βάση και έτσι για να βρούμε εμβαδόν παραλληλογράμμου κάνουμε την εξής πράξη. Αυτό που θα το λέμε βάση επί αυτό που θα το λέμε ύψος. Και έτσι προκύπτει το εμβαδόν του παραλληλογράμμου ότι είναι ο πολλαπλασιασμός βάση επί ύψος. Παράδειγμα, αν αυτή η βάση ήταν 5 εκατοστά και αυτή η κάθετη γραμμούλα ήταν 3 εκατοστά, για να βρω το εμβαδόν του, γράφω και το γιατί βαριέμαι να γράφω ολόκληρη τη λέξη εμβαδόν. Εμβαδόν λοιπόν ίσον θα έλεγα 5 επί 3. Δηλαδή ίσον 15 τετραγωνικά εκατοστά πλέον, γιατί είπαμε μετράμε τετραγωνάκια.
Και έτσι υπολογίζουμε το εμβαδόν όταν έχουμε αυτό το σχήμα. Αν τώρα έχουμε ένα τρίγωνο σχήμα και θέλουμε να βρούμε το χώρο που είναι μέσα, δηλαδή το εμβαδόν του. Πριν που είχαμε παραλληλόγραμμο, το κόψαμε κάπως και χρησιμοποιήσαμε το ορθογώνιο. Έτσι και εδώ, αυτό το τρίγωνο λοιπόν, έχει πάλι λοξές γραμμούλες και σίγουρα δεν μπορώ να το γεμίσω μέσα με τετραγωνάκια. Οπότε κάνω το εξής κόλπο. Κόβω ένα ίδιο τρίγωνο, για δείτε είναι ακριβώς το ίδιο, Δηλαδή ο χώρος που έχει μέσα αυτό το τρίγωνο είναι ίδιος με το χώρο που έχει μέσα αυτό το τρίγωνο. Και αυτό το δεύτερο τρίγωνο πάω και του το βάζω εδώ πέρα, όχι έτσι, έτσι, και για παρατηρήστε τι σχήμα είναι όλο μαζί, τα δύο τρίγωνα μαζί. Αν ακολουθήσουμε τις γραμμές, μου κουνήθηκε, είναι ένα πλάγιο παραλληλόγραμμο, σαν αυτό που μιλήσαμε προηγουμένως. Αυτό λοιπόν, αντί να υπολογίσω λοιπόν το χώρο που έχει το τρίγωνο μέσα, μπορώ να υπολογίσω το χώρο που έχει το παραλληλόγραμμο. Και αυτό που θα βρω μετά θα το κάνω δια 2. Γιατί εγώ ήθελα μόνο το ένα τρίγωνο και αν υπολογίσω το παραλληλόγραμμο, στην ουσία θα έχω βρει 2 φορές το εμβαδό του τριγώνου. Πώς υπολογίζουμε λοιπόν εμβαδό για παραλληλόγραμμο? Είπαμε πριν ότι χρησιμοποιούμε αυτή τη γραμμή που είναι η βάση του, επί αυτή τη γραμμή που είναι το ύψος του, οπότε το εμβαδόν όλου μαζί, πορτοκαλί μαζί με πράσινο, είναι βάση επί ύψος. Και έτσι θα βρω όλο αυτό το χώρο. Ναι, αλλά εγώ θέλω μόνο το μισό, θέλω αυτό να φύγει. Οπότε σε αυτό τον κανόνα συμπληρώνουμε διά 2. Η κλασματική γραμμή σημαίνει διά. Μπορώ άμα με ενοχλεί σαν κλάσμα να το γράψω φυσικά βάση επί ύψος και όλο αυτό διά 2. Το ίδιο πράγμα είναι. Το θέμα είναι ότι λοιπόν εμβαδό τριγώνου στην ουσία είναι το μισό από το εμβαδόν που είχαμε πριν για το παραλληλόγραμμο. Και γι' αυτό αυτός ο τύπος μοιάζει με τον κανόνα του παραλληλογράμμου. Εμβαδόν του παραλληλογράμμου βάση επί ύψος, ενώ για το τρίγωνο βάση επί ύψος και όλο δια 2. Σας εξήγησα πώς προκύπτει αυτός ο κανόνας. Δεν χρειάζεται να το κάνετε εσείς έτσι. Δεν θα σχεδιάζετε ποτέ δεύτερο τριγωνάκι και θα το βάζετε. Απλά σας εξήγησα πώς βγαίνει αυτός ο κανόνας. Πώς τον ανακαλύψαμε αυτόν τον κανόνα. Εσείς απλά μένει αυτό να το ξέρετε απ' έξω και όποτε σας ζητούμε να βρείτε εμβαδόν τρίγωνο να κάνετε αυτές τις πράξεις, τις ακριβείς αυτές τις πράξεις. Για να δούμε και με νούμερα ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι εδώ η βάση του ήταν 4 εκατοστά και το ύψος του ότι είναι 3 εκατοστά. Άρα για να βρω το εμβαδόν του πρέπει να κάνω βάση επί ύψος, δηλαδή 4 επί 3 και όλο αυτό μετά το μισό, δια 2. Και ξεκινάμε τις πράξεις. Κάνω πρώτα επάνω τον πολλαπλασιασμό, 4 επί 3, 12, το δια 2 το ξαναγράφω και τώρα έχουμε εδώ μια διαίρεση, 12 δια 2, άρα ίσον 6 τετραγωνικά εκατοστά, γιατί βρήκαμε εμβαδόν που είπαμε σημαίνει πόσα τετραγωνάκια χωράνε μέσα. Χωράνε δηλαδή 6 τετραγωνάκια εδώ μέσα, αλλά δεν μπορούσαμε στην πραγματικότητα να τα σχεδιάσουμε γιατί είναι λοξές οι γραμμές. Γι' αυτό ανακαλύψαμε τον τρόπο αυτόν με τις πράξεις. Αυτό θα είναι το πιο περίεργο για σήμερα, ο κύκλος. Ο κύκλος φυσικά και δεν μπορεί να γεμίσει με τετραγωνάκια. Πώς θα μετρήσω το μέσα χώρο? Θέλω να βρω το εμβαδόν. Εμβαδόν όμως σημαίνει ο μέσα χώρος. Και μπορεί κάποιος να το προσπαθήσει βεβαίως, να ξεκινήσει να γεμίζει με τετραγωνάκια το κύκλο. Και μπορούμε να το βρούμε αλλά στο περίπου, γιατί δεν γίνεται να γεμίσει, οι γωνίες θα βγαίνουν απ' έξω, δυστυχώς. Υπήρξε λοιπόν κάποιος πολύ έξυπνος επιστήμονας και είπε βάλε κάπου το κέντρο του κύκλου, για να βάλω εγώ το κέντρο του κύκλου εδώ πέρα. Από το κέντρο, άμα ξεκινήσω γραμμούλα μέχρι την άκρη,
την περιφέρεια του κύκλου. Αυτή εδώ η ίσια γραμμούλα ονομάζεται ακτίνα του κύκλου. Λοιπόν, η ακτίνα, επειδή είναι ίσια γραμμή, μπορώ να τη μετρήσω με το χάρακα. Για να τη μετρήσω εγώ από το κέντρο μέχρι την άκρη, 2,5 μου βγαίνει. Θα το απλοποιήσω τώρα και θα πω ότι είναι 2 για να μην σας μπερδέψω με τις πράξεις. Ας πούμε ότι είναι 2 εκατοστά λοιπόν αυτό εδώ. Και λέμε λοιπόν, για να βρω το μέσα χώρο, ήρθε κάποιος πολύ έξυπνος επιστήμονας και μας έδωσε συγκεκριμένη πράξη που θα κάνουμε. Θα κάνετε, λέει, την ακτίνα του κύκλου εις τη Δευτέρα. Και αυτό που θα βρείτε μετά θα το πολλαπλασιάσετε με τον αριθμό 3,14. Συγκεκριμένα με αυτόν τον αριθμό. Δεν μετρήθηκε από πουθενά. Είναι ένας διάσημος αριθμός, τον λέμε π, που ισούται περίπου με 3,14. Το πώς προέκυψε αυτή τη φορά αυτός ο κανόνας με το εμβαδό δεν θα το εξηγήσουμε, γιατί δεν μπορούμε να το κατανοήσουμε καλά ακόμη με τις γνώσεις μας. Άρα για να δούμε με τα νούμερα που έχουμε. Η ακτίνα βρήκαμε 2, άρα 2 εις τη Δευτέρα. Και μετά αυτό που θα βρω θα το κάνω επί 3,14. 2 εις τη Δευτέρα που κάνει 2, 2, 4. Και μετά αυτό επί 3,14. Για να το βρούμε και αυτό πόσο είναι. 12,56. Δείτε τώρα, βεβαίως και θα βρω χάλια δεκαδικό αριθμό, γιατί είναι εξ αρχής αυτό το νούμερο που χρησιμοποίησα, δεκαδικός αριθμός, και δεν γλιτώνω εύκολα. 12,56 λοιπόν, τι, τετραγωνάκια, γιατί μετράμε το μέσα χώρο του σχήματος και το μετράμε πάλι σε τετραγωνάκια, αλλά βλέπετε ότι δεν βγήκανε 12 ολόκληρα τετραγωνάκια, ούτε 13 ολόκληρα, 12 ακόμα κάτι. Τετραγωνικά εκατοστά. Άρα ας πούμε ότι είχαμε ένα πιο μεγάλο κύκλο, που η ακτίνα του είναι 3 εκατοστά. Για να βρω τότε το εμβαδόν, θα πάρω, λέει εδώ κανόνα, την ακτίνα εις τη Δευτέρα, δηλαδή το 3 εις τη Δευτέρα, επί αυτόν πάλι τον αριθμό, το συγκεκριμένο αριθμό. Και κάνουμε αυτές τις πράξεις. 3 εις τη Δευτέρα, 3 επί 3 δηλαδή, 9, και μετά το 9 το πολλαπλασιάζω με το 3,14, είναι λίγο πελάς, αλλά θα τα καταφέρετε, είμαι σίγουρη, και βρίσκουμε πάλι το εμβαδό του πιο μεγάλου κύκλου. Αυτό είναι για το μέσα χώρο του κύκλου. Τώρα, αν ήθελα περίμετρο του κύκλου, η περίμετρος του κύκλου, τι είπαμε είναι η περίμετρος? Το γύρω-γύρω. Δηλαδή ότι κάποιος περπατάει εδώ πέρα γύρω και με νοιάζει πόση απόσταση περπάτησε με το γύρω-γύρω, που πάλι δεν μπορώ να το μετρήσω με το χάρακα, γιατί ο κύκλος είναι καμπυλωτός. Ο χάρακας μετράει μόνο ίσια πράγματα. Γι' αυτό πάλι ήρθε ένας έξυπνος κύριος και μας έδωσε μια συγκεκριμένη πράξη που θα κάνουμε για να το βρίσκουμε, αλλά δεν θα πούμε το γιατί πάλι. Και πάλι χρησιμοποιούμε την ακτίνα του κύκλου, που μπορούμε να τη μετρήσουμε, ας πούμε ότι είναι 3 αυτή. Και λέει, για να βρούμε την περίμετρο θα κάνουμε την εξής πράξη. Θα πάρουμε 2 επί την ακτίνα που έχει ο κύκλος που θέλουμε, επί πάλι αυτός ο αριθμός ο συγκεκριμένος, ο 3,14, που όποτε έχουμε κύκλο δεν τον γλιτώνουμε. Άρα αυτή τη φορά αντί το ακτίνα να είναι στη Δευτέρα, όπως ήταν στο εμβαδόν, τώρα η ακτίνα είναι επί 2. Άρα στη δική μας περίπτωση 2 επί, η ακτίνα για μας είναι 3 και πάλι επί το 3,14. Έχω λοιπόν 3 νούμερα να πολλαπλασιάσω. 1, 2, 3 και τα 3 να τα πολλαπλασιάσω. Φυσικά με συμφέρει να ξεκινήσω με το 2 επί 3 που είναι πιο εύκολο. Και μπορώ με το μυαλό, 6 λοιπόν, επί 3,14. Υπολογίζω. Που κάνει 18,84 τι?
εκατοστά τώρα, γιατί τώρα μετρήσαμε απόσταση, δεν μετρήσαμε το χώρο μέσα, άρα δεν είναι τετραγωνάκια αυτή τη φορά. Άρα περίμετρος, κάνουμε αυτήν την πράξη για τον κύκλο, εμβαδών, δηλαδή το μέσα, κάνουμε αυτή την πράξη για τον κύκλο. Και τελικά ορίστε ο συνολικός, ο πίνακας που περάσαμε για το κάθε σχήμα ξεχωριστά. Αν είναι τετράγωνο το σχήμα, το εμβαδόν το βρίσκουμε κάνοντας μήκος επί πλάτος. Αν είναι ορθογώνιο το σχήμα, πάλι το εμβαδόν το βρίσκουμε μήκος επί πλάτος. Αν είναι πλάγιο παραλληλόγραμμο, τότε χρησιμοποιώ το μήκος, αλλά δεν χρησιμοποιώ τη λοξιπλευρά, αλλά το ύψος του. Τη γραμμή δηλαδή που έρχεται κάθετα με τη βάση, με το μήκος κάτω. Βάση λοιπόν επί ύψος. Στο τρίγωνο πάλι δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λοξή πλευρά για το εμβαδόν. Κάνω τη βάση επί το ύψος και όλο αυτό διά 2. Και τέλος για τον κύκλο είπαμε ότι έχουμε την ακτίνη στη Δευτέρα επί 3,14. Καλό είναι αυτό το χαρτί να το γράψουμε, να το κολλήσουμε στον τοίχο μας για λίγες μέρες, να συνειδητοποιήσουμε ότι το κάθε σχήμα έχει διαφορετική πράξη με την οποία βρίσκουμε το εμβαδόν. Λοιπόν ότι έχουμε αυτό το σχήμα που είναι ένα τρίγωνο που είναι τοποθετημένο ήδη πάνω σε τετραγωνισμένο χαρτί. Για να μετρήσω το χώρο που υπάρχει μέσα, η δουλειά μου είναι εύκολη, μπορώ να μετρήσω πόσα τετραγωνάκια έχει μέσα του. Για να μην χάσω το μέτρημα θα σημειώνω. Λοιπόν, 1 τετραγωνάκι, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ολόκληρα τετραγωνάκια και έχουμε εδώ στις άκρες κάποια μισά τετραγωνάκια. Να τα τονίσω εδώ να φανούν καλά. Αυτό είναι ακριβώς μισό τετραγωνάκι. Γι' αυτό μετράω μισό και άλλο ένα μισό που μαζί αυτά τα δύο μου κάνουν ένα ολόκληρο. Και άλλα 2 μισά που μαζί μου κάνουν ένα ολόκληρο και άλλα 2 μισά που μαζί μου κάνουν ένα ολόκληρο. Άρα 15 ολόκληρα και άλλα 3, 18 τετραγωνάκια το εμβαδόν αυτού του σχήματος. Ας δούμε τώρα αυτό το σχήμα. Αυτό το σχήμα δεν είναι ούτε τετράγωνο, ούτε ορθογώνιο, ούτε τρίγωνο. Αλλά είναι πάνω σε τετραγωνάκια. Ξεκινώντας λοιπόν να μετρήσω πρώτα τα ολόκληρα τετραγωνάκια για να τα σημαδέψω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Συνεχίζω να μετράω και σημαδεύω τα ολόκληρα τετραγωνάκια. Και θα βρεθώ σε ένα πρόβλημα. Γιατί αυτή η λοξιγραμμή έχει κόψει κάποια τετραγωνάκια, αλλά όχι στο μισό. Για να δούμε αυτό, εδώ πέρα δεν είναι μισό τετράγωνο. Εδώ πέρα αυτό δεν είναι μισό τετράγωνο. Δεν μπορώ να υπολογίσω αυτά τα κομματάκια τα μικρά, τα περισσεύματα. Για το λόγο αυτό δεν μπορώ να υπολογίσω το εμβαδόν αυτού μετρώντας τετραγωνάκια. Και πρέπει να βασιστούμε στους κανόνες που είπαμε. Αλλά επειδή δεν είναι ένα από τα σχήματα που είπαμε, πρέπει να κάνουμε ένα κόλπο. Θα σχεδιάσω μία γραμμή για να χωρίσω αυτό το σχήμα σε 2 σχήματα, αλλά να είναι 2 σχήματα που θα με βολέψουν. Το σωστό σημείο είναι από εδώ, να φέρω αυτή τη γραμμή και τώρα το ολόκληρο σχήμα έχει χωριστεί σε ένα ορθογώνιο σχήμα που είναι γνωστό, πώς θα βρούμε το εμβαδόν του, και σε ένα τρίγωνο σχήμα που είναι επίσης γνωστό πώς θα βρούμε το εμβαδόν του. Βρίσκοντας λοιπόν ξεχωριστά το εμβαδό αυτού και ξεχωριστά αυτού, θα βρούμε μετά, θα προσθέσουμε και θα βρούμε το συνολικό του εμβαδό. Δεύτερος τρόπος για να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Πάλι το ίδιο σχήμα έχουμε εδώ. Αν δεν μας βολέψει να σχεδιάσουμε τη γραμμή και να το χωρίσουμε στα 2, μπορούμε να επεκτείνουμε το σχήμα μας. Και τι κατάφερα? Άμα δω το όλο μαζί, είναι ένα μεγάλο ορθογώνιο. Μετά,
πορτοκαλί θα σχεδιάσω αυτό το κομμάτι που εγώ εμφάνισα, δεν υπήρχε στην αρχή, που είναι ένα ωραίο σχήμα, είναι ένα τρίγωνο. Άρα από το πράσινο εμβαδόν, που είναι όλο μαζί, άμα αφαιρέσουμε το πορτοκαλί, τότε αυτό που θα μείνει θα είναι το εμβαδόν του σχήματος που θέλαμε να υπολογίσουμε. Το πράσινο θα το βρούμε με τον κανόνα του ορθογωνίου, μήκος επί πλάτος, ενώ το πορτοκαλί θα το βρούμε με τον κανόνα του τριγώνου. Βάση, επί ύψος και όλο αυτό δια 2.